Πότε ήταν η τελευταία φορά που αποσυνδέθηκες από όλα και έδωσες χρόνο στον εαυτό σου και μόνο? Ποιοτικό χρόνο, να βάλεις τα σκέψεις σου κάτω, να δεις τι είναι σημαντικό και τι όχι για σένα, να ησυχάσεις το μυαλό και να δώσεις ηρεμία. Γεια σας, εν τω μεταξύ, είμαι η Λούνα, είμαι medium, ενεργειακός θεραπευτής και ενδιάμεσος. Σε αυτό το κανάλι θα μιλάμε για οτιδήποτε έχει να κάνει με πνευματικότητα. Και επιτοπλίστων σύνδεση με τον εαυτό μας πάνω απ' όλα, γιατί θα ξεκινήσουμε από τα πρώτα βήματα μέχρι το τέλος. Οπότε ξαναλέμε, πότε ήρθες σε επαφή με την φύση τελευταία φορά, χωρίς να έχεις το τηλέφωνο στα χέρια, να μην ασχολείσαι με κάτι άλλο και απλά να συνδεθείς με τους ήχους, τις ενέργειες, τις δονήσεις, όλα αυτά. Όταν είμαστε στη φύση, κάνουμε γείωση της ενέργειάς μας και επίσης μπορούμε να καθαρίσουμε και την ενέργειά μας. Ακόμα και τα δέντρα καθαρίζουν από την ενέργεια την αρνητική που έχουμε. Έχουμε κλειστεί σε ένα συνεχόμενο κύκλο, ο οποίος λέγεται σπίτι, δουλειά, υποχρεώσεις και τίποτα άλλο. Ένας από τους βασικότερους λόγους που μένουμε στάσιμοι και δεν αντιλαμβανόμαστε τις ενέργειες είναι αυτό. Αν δεν κάνεις αυτά τα βασικά πρώτα βήματα, πώς θέλεις ύστερα να μπορείς να συνδεθείς πνευματικά και να νιώσεις και τις ενέργειες γύρω σου, γιατί ακόμα και εμείς είμαστε ενέργεια. Αποτελούμαστε γύρω μας από ενέργεια, το πνευματικό, τα πνεύματα κτλ. Είναι ενέργεια, την οποία πρέπει να νιώθεις δίπλα σου. Επίσης δεν είναι τυχαίο που νιώθουμε χωρίς ενέργεια συχνά πυκνά όταν είμαστε σε μια ρουτίνα συνεχόμενη. Η φύση επίσης προσφέρει στο να γεμίσουμε ξανά τις μπαταρίες μας, οπότε παίρνουμε ενέργεια. Σαν πρώτη άσκηση θα έλεγα, αφήστε τα κινητά, αφήστε για λίγο τη ρουτίνα, βγείτε λίγο βόλτα σε ένα δάσος, στη θάλασσα, χωρίς να υπάρχει κάποιος ο οποίος θα μας μιλάει, μόνοι μας, συνδεθείτε με το σώμα σας, το τι νιώθετε κτλ. Βήμα πρώτο, μείνετε συντονισμένοι.